Και ξαναρχίζουμε με το Just Dance Lady Gaga. Τέννις στο σχολείο Park 3. Το σκόρ είναι 9-8 για το Μιχάλη. 9-7, συγγνώμη. 9-8, συγγνώμη, 9-8. Θα τον πάρει το Μιχάλη. Και το χάνει η Βάλια και ο Μιχάλης νίκησε. Πάμε να μιλήσουμε στον νικητή μας. Γεια σου Μιχάλη, πώς είναι να νίκησες τη Βάλια? Μια χαρά. Ωραία. Αλλά θα μπορούσε να έχει νικήσει αυτή. Ωραία, πάμε να μιλήσουμε τώρα με τη Βάλια. Βάλια, Στο Μιχάλη. πώς νιώθεις? Μια χαρά, σιγά, ο Μιχάλης είναι πολύ καλός παίκτης. Ναι. Ο Μιχάλης είναι πολύ καλός παίκτης, οπότε αξίζει τη νίκη. Ωραία, δώστε τα χέρια λοιπόν τώρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε που μας είδατε. Και σας αφήνουμε μέχρι την επόμενη φορά. Αντίο και από τη διαιτητή σας. Είμαι η Γιασμίνα Ρόσκο και σας αποχαιρετώ.